Κατέβηκα στους δρόμους εγώ προσωπικά με ένα σιδερικό 2 μέτρα για να προστατεύσω το σπίτι μου. Νιώσαμε ότι έχει πόλεμο και καλά. Έζησαν τον ξεσηκωμό και τους βανδαλισμούς της Αιγύπτου και τώρα βρίσκονται στην αγκαλιά των συγγενών τους στην Ελλάδα. Να επενέσω τον πληθυσμό της Αιγύπτου που τους έβλεπα με τα μάτια μου και ήταν κάτω από τα σπίτια μας με ρόπαλα, με μαχαίρια, και όταν κατέβηκα και τους είπα αν θέλετε τσάι και θέλετε κάτι, μου λένε όχι, εσύ θα κοιμηθείς και εμείς θα σε προστατεύουμε. 159 Έλληνες που διαμένουν μόνιμα στην Αίγυπτο έφτασαν το απόγευμα και μετά από περιπέτεια ημερών στο Ελευθέριος Βενιζέλος με τα ΣΕ 130 που επάνδρωσε το Υπουργείο Εξωτερικών. Είμαστε όλη νύχτα με τα στυλιάρια στους δρόμους για να προστατεύσουμε τις περιουσίες μας. Ήταν φοβερές καταστροφές κάτω στην πόλη. Δηλαδή οι τράπεζες σπάσανε, όλα τα δημόσια κτίρια καταστραφήκανε και είχαν και πολλές ληστείες. Ξεριζώθηκαν για ακόμα μία φορά, λένε. Όμως η κατάσταση στην Αίγυπτο από μέρα σε μέρα χειροτερεύει. Ήμασταν 6 οικογένειες, βάλαμε τα παιδιά μας και τις γυναίκες μας σε ένα σπίτι και ήμασταν στους δρόμους να φυλάμε τα σπίτια μας. Την ίδια ώρα οι Αιγύπτιοι μετανάστες αγωνιούν για τους συγγενείς τους. Όπως σε βλέπεις στη τηλεόραση γίνει χαμός. Και εντάξει, θέλουν να πέφτουν το κράτος και εντάξει, έχουν δίκιο. Προσέχατε εκεί πέρα, τα παιδιά, προσέχατε. Μην κατεβάνετε τα παιδιά κάτω. Εντάξει. Ο Μοχάμαντ ζει στην Ελλάδα 15 χρόνια. Όλη του η οικογένεια όμως βρίσκεται στην Αλεξάνδρεια, εκεί όπου γίνονται οι ταραχές. Καθυλωμένοι μπροστά από μια τηλεόραση βρίσκονται τις μέρες αυτές οι Αιγύπτιοι μετανάστες που βρίσκονται στην πατρίδα μας. Παρακολουθούν τις εξελίξεις και αγωνιούν για τους δικούς τους ανθρώπους. Τώρα μιλάμε για φαντάρες είναι εκεί πέρα. Ζητάνε να είναι έσυχα τα πράγματα και το φαντάρες είναι μαζί ο λαός. Ποτέ να γίνει δηλαδή αλλιώς. Μαζί με τον Μαχμούντ άνοιξαν το δικό τους εστιατόριο για να μπορούν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Στην Αίγυπτο, λένε, ο κόσμος υποφέρει από φτώχεια και ανεργία. Έχω 30 χρονών που μένει όλο ο κόσμος στο Αίγυπτο. Για φτιάξει κάτι Μουμπάρακ, κάτσε όλο κάνει. Τι γράφουν οι εφημερίδες για το Μουμπάρακ? Έχει κόσμο δεν τέλει. Άλλο κόσμο τέλει. Και ο Μοχάμαντ που ζει στην Αθήνα αγωνιά για τη γυναίκα και το παιδί του. Δύσκολο να πάει στο σούπερ μάρκετ, δύσκολο να βρει κάτι φαγητά, τίποτα. Φοβάται λίγο να κατέβει στον δρόμο. Οι Αιγύπτιοι ελπίζουν ότι όλα θα λήξουν ειρηνικά τις επόμενες ημέρες. Μεταξύ των Ελλήνων που επέστρεψαν σήμερα από την Αλεξάνδρεια και η Σαβούλα Λιάτσου, παλαιά γνώριμη του Αντένα, εδώ στο στούντιο, από όπου για πολλά χρόνια παρουσίαζε στο Δελτίο Ειδήσεων. Καλώς όρισες, Σαβούλα. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, αυτό από τις μάρτυρες όσων συμβαίνουν αυτές τις μέρες στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια. Τι είδες, τι άκουσες, τι μπορεί να μας μεταφέρεις? Μαρία, έζησα πάρα πολλά. Ήταν συγκλονιστικές στιγμές. Κάθε στιγμή ήταν συγκλονιστική. Την τελευταία εβδομάδα έζησα γεγονότα που με έκαναν να νιώσω πάρα πολύ συγκινημένη. Γεγονότα που με έκαναν να τρομάξω, συγκλονίστηκα. Έζησα την ιστορία, γιατί πιστεύω ότι ζει ιστορία, γράφει ιστορία αυτή τη στιγμή ο Αιγυπτιακός λαός. Ζεις πολλά χρόνια στην Αλεξάνδρεια. Ναι, στην Αλεξάνδρεια ζω 7 χρόνια. Η Αλεξάνδρεια ήταν μια πολύ ήρεμη πόλη, όπως και όλη η Αίγυπτος. Ο Αιγυπτιακός λαός είχε μάθει να λέει μαλές, που σημαίνει δεν πειράζει. Τώρα είπε κεφάια, που σημαίνει φτάνει. Και πέρασαν χιλιάδες χρόνια για να πει ο Αιγυπτιακός λαός φτάνει στην καταπίεση, στη δικτατορία. Πολλοί χαρακτηρίζουν τον σημερινό πρόεδρο τύραννο, άλλοι δικτάτορα. Η πόλη της Αλεξάνδρειας, πώς είναι, πώς την άφησες, πώς ήταν σήμερα τα πράγματα εκεί? Την άφησα βομβαρδισμένη, θα έλεγα, στους δρόμους. Οι δρόμοι είναι γεμάτοι οδοφράγματα, καμένα αυτοκίνητα της αστυνομίας, αστυνομικά τμήματα που ακόμα καπνίζουν. Το Δημαρχιακό Μέγαρο της Αλεξάνδρειας κατέρευσε. Υπάρχει φόβος, οι δρόμοι είναι γεμάτοι με πολιτοφυλακή, με πολίτες που προσπαθούν να σώσουν τις περιουσίες τους και τις ζωές τους. Μας έλεγες χθες δεν λειτουργεί τίποτα, καταστήματα, τράπεζες. Είναι κλειστά, οι τράπεζες είναι κλειστές. Η ώρα είναι 9 το πρωί και το υπαίθριο πάρκινγκ της Λεωφόρου Συγκρού είναι ήδη πλήρες. Ο οδηγός ασθενοφόρου του ΕΚΑΒ κάνει σλάλομ ανάμεσα στα σταθμευμένα αυτοκίνητα. Ο αναμένος φάρος μαρτυρά ότι το περιστατικό που μεταφέρει είναι επίγον. Δεν αποκλείεται να πρόκειται για έναν άτυχο Αθηναίο οδηγό με συμπτώματα εγκεφαλικού εμφράγματος. Από το Διογέννη μέχρι εδώ 20 λεπτά.
Για να πάω μέχρι το κέντρο τώρα θέλω κάνα μισή ώρα ακόμα. Δύσκολη μέρα. Απελπισία. Όλη η δρόμη είναι απελπισία. Κάλια τα πράγματα. 2 ώρες από το παλιό Φάληρο για Σύνταγμα. Πιστεύετε θα χειροτερέψει η κατάσταση όσο πρέπει η ώρα? Μέχρι τις 11.30 ώρα έτσι θα πηγαίνει. Το κλεινό Νάστι τελούσε υποπολιορκία από νωρίς το πρωί εξαιτίας των αμέτρητων αυτοκινήτων με τους απελπισμένους επιβάτες, οι οποίοι μάτια προσπαθούσαν να φτάσουν στις δουλειές τους. Ακόμη και όσοι επιχείρησαν να πάνε από τον παράδρομο, έπεσαν πάνω σε ατελείωτες ουρές. Πόση ώρα έχεις κάνει σήμερα? Ήθελα 3/4 να πάει για δουλειά. Η διαδρομή κανονικά πώς είναι? 10 λεπτά. Πάνω από μια ώρα είμαστε. Από τη γέφυρα του Ρωσινιόλ μέχρι εδώ. Στις 10 το πρωί, το κέντρο επιχειρήσεων της Τροχέας έδινε ακινητοποιημένα οχήματα σε 2 βασικές οδικές αρτηρίες προς το κέντρο, τη Λεωφόρο Συγκρού στην άνοδο από την πλατεία Δαβάκη και σε όλη την Ηλιουπόλεως. Απελπιστική ήταν όμως η κατάσταση και στις υπόλοιπες κεντρικές λεωφόρους πρωτεύουσας. Στις 10 το πρωί υπήρχαν ακινητοποιημένα οχήματα στην κάθοδο της Λεωφόρου Κηφισίας, στην κάθοδο της Μεσογείων από το Σταυρό Αγίας Παρασκευής και στην Κατεχάκη και στα 2 ρεύματα. Ήταν να τελειώσω καταρχήν 4 η ώρα, λογικά το βράδυ τώρα, με τέτοια κίνηση που έχει. 3/4 περίπου. Γιατί οι μισοί που απεργούν βασανίζουν τους άλλους μισούς που δεν απεργούν. Παιδιά, έχω ξεκινήσει από τη Λυκόβρηση, 1 ώρα μέχρι εδώ και βλέπουμε. Μέχρι να φτάσουμε στον προορισμό έχουμε πολύ μέλλον ακόμα. Η απεργία των μέσων μαζικής μεταφοράς πάντως έδωσε και μια πολύ καλή αφορμή σε όσους έψαχναν κίνητρο για να ξεκινήσουν γυμναστική. Εφοδιασμένοι πάντα με ζεστά ρούχα και απαραίτητος την αγαπημένη τους μουσική. Η συνέχεια στον απεργιακό Γολγοθά θα δοθεί αύριο, Τετάρτη 2 Φεβρουαρίου, οπότε και θα παραμείνουν ακινητοποιημένα όλο 24ωρο τα λεωφορεία, τα τρόλεϊ, ο ηλεκτρικός και το μετρό. Θα λειτουργεί μόνο το τραμ. Όσον αφορά στο δακτύλιο, η Τροχέα προσανατολίζεται να άρει την εφαρμογή του για δεύτερη συνεχή ημέρα, αν και όπως αποδεικνύεται στην πράξη, αντί να διευκολύνει, δυσχεραίνει ακόμα πιο πολύ την κατάσταση στους δρόμους. Θα βγει όλο το τρένο να διαμαρτυρηθείτε για την αύξηση. Αυτός είναι ο στόχος. Μια διαμαρτυρία για την αύξηση. Με αντιδράσεις ομάδων πολιτών που αρνούνται να πληρώσουν, συνοδεύτηκε σήμερα η πρεμιέρα των αυξήσεων στις τιμές των εισιτηρίων στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Μειώνεται ακόμη ο μισθός μας περισσότερο. Διότι δεν παίρνουμε καθόλου αυξήσεις, μειώνονται τα επιδόματά μας και όπως καταλαβαίνετε δεν ξέρουμε πού θα βγει αυτό το πράγμα. Στον ηλεκτρικό σταθμό του Πειραιά, μέλη της κίνησης, ανοιχτός συντονισμός επιβατών Αττικής λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι. Έκλεισαν, όπως και εσείς βλέπετε, τα μηχανήματα που ακυρώνουν τα εισιτήρια, έτσι ώστε να επιτραπεί δωρεάν διέλευση των επιβατών. Μία μορφή διαμαρτυρία για τις αυξήσεις που ισχύουν από σήμερα στα εισιτήρια των μέσων μαζικής μεταφοράς. Την ίδια στιγμή, η ανεξέλεγκτη λαθρεπιβίβαση αποτελεί τη μαύρη τρύπα στα οικονομικά των οργανισμών αστικών συγκοινωνιών. Τουλάχιστον 44 εκατομμύρια ευρώ στοιχίζει στον ΟΣΑ η εισιτηριοδιαφυγή σε αιτήσια βάση, κυρίως στα λεωφορεία και τρόλεϊ. Εδώ θα πρέπει να προσθεθεί και το περίπου 1 εκατομμύριο εισιτηρίων μαϊμού που διακινούνται στην αγορά, τα μεταχειρισμένα εισιτήρια που δίνει ο ένας επιβάτης στον άλλο, αλλά και το νέο κίνημα δεν πληρώνει. Αν δεν πιάσουν τους λαθρεπιβάτες, τα εισιτήρια θα πάνε πιο ψηλά ακόμα. Το Υπουργείο Υποδομών εξετάζει την εγκατάσταση ειδικού συστήματος στις εισόδους και τις εξόδους των σταθμών με μπάρες που θα ανοίγουν με την ακύρωση των εισιτηρίων, αλλά και την καθιέρωση ηλεκτρονικού εισιτηρίου. Συνιστά δολιοφθορά η στάση των τζαμπατζίδων, γιατί οι εταιρείες θα οδηγηθούν, εάν επικρατεί μια τέτοια αντίληψη, σε ακόμη μεγαλύτερα ελλείμματα τα οποία θα κληθεί να πληρώσει ο κάθε φορολογούμενος πολίτης. Πρώτη μέρα εφαρμογής των νέων αυξημένων εισιτηρίων του ΟΑΣΤ και η κίνηση επιβάτες Θεσσαλονίκης πραγματοποίησε καταλήψεις στα λεωφορεία. Ο πρόεδρος της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων Ελλάδος προτείνει τη δημιουργία 2 ζωνών την ημέρα με φθηνό εισιτήριο, ώστε να εξυπηρετούνται οι εργαζόμενοι. Και στο ωράριο από 5 με 8 το πρωί και 5 με 8 το βράδυ, έτσι ώστε να μπορούν να μετακινηθούν με φθηνότερο εισιτήριο. Οι αυξήσεις στις τιμές των εισιτηρίων προκαλούν και την έντονη αντίδραση των κομμάτων. Αυτή είναι η περίφημη κυβερνητική εξυγίανση στις αστικές συγκοινωνίες. Η μεγάλη αύξηση των εισιτηρίων πλήττει πρώτα και κύρια τα λαϊκά στρώματα. Επίθεση στην κυβέρνηση εξαπέλυσε και η Ντόρα Μπακογιάννη, καθώς όπως είπε, οι αυξήσεις έγιναν χωρίς να υπάρχει καμία βελτίωση στη λειτουργία των συγκοινωνιών. Όταν λοιπόν φτάνεις και του λες ότι εγώ σου αυξάνω το εισιτήριο, αλλά δεν έχω κάνει καμία προσπάθεια εξυγίανσης ακόμα, θα την κάνω, τότε με συγχωρείτε βγαίνει από τα ρούχα του.